Να καλημερίσω και να πω το καλώς ήρθατε, ειδικά στον κύριο Κατσάγγελο, ο οποίος έχει για πρώτη φορά εδώ πέρα. Ο κύριος Τρέκος είναι της εστίας, τα ξέρει όλα. Αφορμή για αυτήν την συγκέντρωση, πώς να το πω, μήνυ μερίδα, workshop, όπως θέλει μπορεί να το πει ο καθένας, είναι η ενασχόλησή μας με το πρόγραμμα, το ευρωπαϊκό πρόγραμμα στο οποίο συμμετέχουμε και αφορά τον πολιτισμό, και πιο συγκεκριμένα την αποτύπωση της πολιτιστικής ταυτότητας της Ελλάδας και κάτι αντίστοιχο που θα κάνουν και οι εταίροι μας, φωτογραφικά. Αυτός είναι λοιπόν ο λόγος που προσκαλέσαμε και τον κύριο Γρέκο και τον κύριο Κατσάγγελο για να μας βοηθήσουν έτσι ώστε να κάνουμε αυτό που πρέπει στο πρόγραμμα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η επαφή μας θα συνεχιστεί και πιστεύω ότι η σημερινή συγκέντρωση θα είναι πάρα πολύ χρήσιμη για όλους. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Γρέκο, ο οποίος θα μας μιλήσει γενικά για τον πολιτισμό, και στη συνέχεια ο κύριος Κατσάγγελος θα εξειδικεύσει στα περί της φωτογραφίας τα θέματα τα οποία θα αναπτύξει, θα συζητήσουμε και θα δούμε φωτογραφίες φυσικά δικές μας, θα σχολιάσουμε και πιστεύω ότι θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο για όλους. Λοιπόν, ξεκινάμε. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Απλά να πω, είναι μέλος της εστίας ο κύριος Γρέκο, ξέρετε, είναι σχολικός σύμβουλος. Έχασε και τον πρόεδρο, έλα και πρόεδρο να μας πει. Καλώς ήρθες. Καλημέρα. Καταρχάς, ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να σας δώσω συγχαρητήρια για το πρόγραμμα το οποίο έχετε πάρει. Πραγματικά η προσπάθειά σας είναι πολύ σημαντική και για εσάς, αλλά και για το Σύλλογο. Μιλώ τώρα και στο μέρος του Συλλόγου και για το Σύλλογο, γιατί πράγματι αυτό που συζητούσαμε εδώ και πολλές δεκαετίες και χρόνια είναι ότι πια από τη δεκαετία του 80 και μετά δεν υπάρχουν χορηγήσεις και πρέπει να βρίσκουμε δικά μας προγράμματα και να προχωρούμε με βάση τις δικές μας δυνάμεις. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά το είδα πολύ, όταν μου το είπε και ο Κώστας, το είδα έτσι με πολύ ενδιαφέρον και ξαναλέω μπράβο σας και μακάρι να συνεχίσετε έτσι. Τώρα, καλωσορίζουμε και τον αγαπητό τον Γιώργο του Κατσάγγελο, ο οποίος έκανε τον κόπο να έρθει από Θεσσαλονίκη. Πιστεύω ότι η βοήθειά του θα είναι πιο σημαντική από όλους και από το σύλλογό μας και από όποιον άλλον μπορεί να βοηθήσει παραπεριπτώσει. Τώρα, αυτό που μου ζητήσατε, τελευταία το ξεκαθάρισα, γιατί βέβαια μου δώσατε το δελτίο. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο ρευστός ο ρόλος ο δικός μου. Στην ουσία, εγώ αυτό που καταλαβαίνω είναι απλά να δώσουμε, κατά τη γνώμη μου, κάποιες ιδέες για το πώς μπορεί αυτή η εργασία σας να έχει έναν αφηγηματικό μύθο. Δηλαδή, το θέμα είναι πάρα πολύ γενικό. Ουσιαστικά αφορά την νεοελληνική ταυτότητα. Στην ουσία, εσείς τώρα καλείστε να αποτυπώσετε το τι είναι η Ελλάδα, έτσι. Ο πολιτισμός της, βέβαια, στο τεχνικό δελτίο έχει κάποια ειδικότερα θέματα, αλλά είναι πάλι πολύ γενικό το θέμα. Νομίζω και με τις συζητήσεις που κάναμε τις προηγούμενες μέρες, νομίζω ότι θα ήταν χρήσιμο να δοθούν κάποιες ιδέες, κάποιες γενικές έννοιες, θα έλεγα, με βάση τις οποίες μπορεί να δομηθεί μια αφήγηση. Και με βάση αυτή την αφήγηση μπορείτε εσείς να δείτε το θέμα σας πιο συγκεκριμένα, γιατί όπως καταλαβαίνετε είναι πάρα πολύ γενικό. Αυτό που σκέφτηκα εγώ και τη θέτω ως συζήτηση βέβαια, δεν είναι πρόταση προς πραγματοποίηση, αλλά είναι προς συζήτηση. Θεωρώ ότι αυτό που λέμε νεοελληνική ταυτότητα μπορεί κάποιος να το προσεγγίσει με βάση δύο πόλους, δύο άξονες. Ο ένας άξονας είναι οι σχέσεις με το παρελθόν, αρχαίο παρελθόν, Βυζαντινό κλπ. Ποια είναι η πρόσληψη του παρελθόντος από το σημερινό Έλληνα, δηλαδή αυτό που λέμε συγχρονία και διαχρονία, πώς αυτό συμπλέκεται. Και το δεύτερο έχει να κάνει με το μεγάλο θέμα του εξυγχρονισμού. Δηλαδή το εξυγχρονισμού με την καλή έννοια βέβαια, έτσι. Την πρόσληψη της Δύσης. Δηλαδή το πώς, ας πούμε, ο νεοέλληνας
βλέπει τις σχέσεις του με αυτό που λέμε ευρωπαϊσμό ή εξυγχρονισμό ή όπως θέλετε αλλιώς πείτε το. Αυτοί οι δύο πόλοι μπορούν να δημιουργήσουν δύο άξονες με βάση τους οποίους μπορεί κάποιος να σκεφτεί πράγματα, το πώς ας πούμε αυτό θα το κάνει πρακτική, φωτογραφική, καλλιτεχνική, είναι δικό σας θέμα, έτσι. Εγώ δεν μπορώ να σας το πω. Τώρα, βέβαια, κάποια παραδείγματα μπορούμε να δείξουμε εδώ, με βάση την ιστορία της φωτογραφίας ή κάποια τέτοια, αλλά ο δικός μου ρόλος δεν είναι αυτός. Θα ξεκινήσω με ένα πολύ ενδιαφέρον ποίημα, απόσπασμα μάλλον, του Σεφέρη. Είναι ο βασιλιάς της Ασσίνης, το οποίο νομίζω ότι συμπυκνώνει σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό το οποίο προτείνω κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή τις έννοιες τις οποίες είπαμε προηγουμένως. Ο βασιλιάς Ασσίνης είναι ένα ενδιαφέρον ποίημα του Σεφέρη, το οποίο διερευνά ακριβώς αυτές τις σχέσεις. Δηλαδή, ποια είναι η σχέση του σύγχρονου Έλληνα με το παρελθόν του. Αναφέρει στην αρχή πώς πήγε στην Ασσίνη, η Ασσίνη είναι έξω από τον Νάπλιο, και όπου εκεί, ας πούμε, έψαχνε αυτόν τον αρχαίο βασιλιά, ο οποίος υπάρχει δεν είναι γνωστός στην ιστορία, ούτε στην μυθολογία, απλώς υπάρχει μία λέξη μόνο στην Ιλιάδα, Ασσίνητε και την Ασσίνη, δηλαδή κάποιος βασιλιάς ο οποίος έστειλε καράβια στον Τροϊκό πόλεμο, αλλά δεν αναφέρει τίποτα γι' αυτό, παρά μόνο μία λέξη. Και ψάχνει τώρα μέσα στα ερείπια, ο Σεφέρης, ψάχνει μέσα στα ερείπια να βρει ποιος είναι αυτός ο βασιλιάς της Ασσίνης. Εκεί έγκυται, ας πούμε, και όλη η ιστορία του ποίηματός του. Ψάχνοντας λοιπόν εκεί στα ερείπια, τι κάνει. Στην αρχή ψάχνει τα ερείπια, τα ίδια. Ας πούμε, βλέπει ότι τα τείχη έχουν πέφτει το φως και βγαίνουν διαμαντικά, ας πούμε, λέει, σαν να λαμπυρίζουν, ας πούμε, τα τείχη. Τα ψάχνει μέσα στις σπηλιές, μέσα, ξέρω εγώ, στα χαλάσματα, μέσα στα αρχαιολογικά κατάλοιπα, το ένα το άλλο. Και εκεί λοιπόν προσπαθεί να βρει την άκρη. Στην ουσία όμως, όπως τελειώνει το ποίημα, και μάλιστα ψάχνοντας, αναφέρει αυτό το χαρακτηριστικό και ο τόπος σαν το μεγάλο πλατανόφυλλο που παρασέρνει ο χήμαρος του ήλιου, αναφερόμενος στον τόπο στην Ελλάδα κατά προέκταση, με τα αρχαία μνημεία και τη σύγχρονη θλίψη. Ένα πολύ γνωστό στίχο, τα αρχαία μνημεία και η σύγχρονη θλίψη, που έχει να κάνει ακριβώς με αυτή την αναζήτηση. Και στο τέλος ο ποιητής, τι κάνει. Βρίσκει τον βασιλιά ή τέλος πάντων βρίσκει κάποιες λύσεις στο ένιγμα, στο ερώτημα που θέτει, ουσιαστικά στον εαυτό του. Δηλαδή καταλήγει με μία, θα λέγαμε, η όλη αναζήτησή του, η οποία ξεκινάει από τα χαλάσματα, ξεκινάει από τα πραγματικά δηλαδή δεδομένα του τόπου, τα κατάλοιπα, αυτά που μπορείς να πιάσεις και να δείξεις κλπ. Και φτάνει και καταλήγει ότι τελικά η αναζήτηση του βασιλιά της Ασσίνης βρίσκεται μέσα μας. Είναι δηλαδή στην ουσία μια υπαρξιακή αναζήτηση και φυσικά εκεί παίζει με τις έννοιες, ας πούμε, της απώλειας, τις έννοιες της νοσταλγίας, τις έννοιες της μη ύπαρξης ακόμα, διότι ο βασιλιάς ουσιαστικά είναι ένα προσωπείο, από ό,τι λέει, δεν υπάρχει ή δεν ξέρουμε αν υπάρχει. Βάζει τόσο ο σκοπός δεν είναι βέβαια να αναλύσουμε το ποίημα, ο σκοπός είναι να δούμε ότι και αυτό που λέμε αναζήτηση ή αναζητώ την έννοια της ελληνικότητας, της Ελλάδας κλπ. Είναι πρώτα απ' όλα μια διαδικασία η οποία ναι μεν ξεκινάει από τα πραγματικά γεγονότα, τα πραγματικά κατάλοιπα, τα οποία μπορεί να είναι ένας τείχος, ένα κοιονόκρανο, ένα μαρμάρινο σπόλιο, δεν ξέρω τι. Ξεκινάει από αυτά, αλλά στην ουσία είναι μια υπαρξιακή αναζήτηση και θα λέγαμε στην προέκταση εδώ σε αυτό που συζητάμε εμείς, μια καλλιτεχνική αναζήτηση. Άρα λοιπόν ο κάθε ένας μπορεί να ξεκινάει από τα πραγματικά αντικείμενα, τα οποία είναι ένα κτίριο, είναι ένας άνθρωπος ή δεν ξέρω τι άλλο, αλλά όμως στην ουσία αυτό το οποίο συνιστά την προσέγγιση, αυτό το οποίο συνιστά, ας πούμε, την καλλιτεχνική προσέγγιση, είναι μια διαδικασία υπαρξιακή. Πρέπει δηλαδή ο καθένας να καθίσει να προβληματιστεί και να αναστοχαστεί τη θέση του πριν, ας πούμε, καταλήξει τη θέση του σε σχέση με αυτό που λέμε ελληνική ταυτότητα, παρελθόν, μέλλον, διαχρονία, συγχρονία κλπ. Για να πιάσει μετά τη μηχανή να φωτογραφίσει, να το πούμε απλά. Έτσι. Παρόλο που φαίνεται έτσι πολύ ιδεολογικό,
στην ουσία είναι μια πραγματικότητα. Φυσικά, ήθελα λίγο να δούμε και ένα ποίημα, για να τελειώσουμε τα ποίηματα, δύο έχω τώρα, δεν θα μας κουράσω. Είναι ένα ποίημα του Αντώνη του Κάλφα, ενός ποιητή εδώ της Ιερίας, της Κατερίνης, ο οποίος έχει έτσι και μια μεγαλύτερη εμπειρία, ο οποίος βλέπει την Ελλάδα και τον τόπο με έναν διαφορετικό τρόπο. Και επειδή είναι μικρό, θα το διαβάσω κιόλας. Προσέξτε τι λέει. Είδαμε ότι ο Σεφέρης βλέπει μια Ελλάδα η οποία ξεκινάει από τα αντικείμενα, ξεκινάει από την πραγματικότητα, αλλά έχει ένα γενικότερο ιδεολογικό, υπαρξιακό χαρακτήρα, προβληματίζεται για μεγάλες έννοιες, για την έννοια του εαυτού, την έννοια του χρόνου, την έννοια κλπ. Όλα αυτά. Ο Κάλφας, κοιτάξτε τι λέει. Πατρίδα είναι ανήπαντροι άντρες, παιδιάδες και απαγορευτικές διατάξεις. Ένα μελανοδοχείο επαρχιακής γραμματέως, τελειόφοιτοι που επιστρέφουν από το χωράφι. Η εθνική επέτειος και τα τρυφερά σ' αγαπώ. Πατρίδα είναι θεαματικές προσπεράσεις και αλλεπάλληλα έβγε εξ επαφής. Η γεωγραφική θέση των πληγωμένων είναι. Τι προσπαθεί να κάνει τώρα εδώ, γιατί βέβαια είναι ίσως και σε μια πρώτη ανάγνωση μπορεί να έχει και δύσκολα σημεία. Στην ουσία, τι καταγράφει ο ποιητής εδώ, βλέπει μια πατρίδα, μια Ελλάδα, πώς τη βλέπει, βλέπει ρεαλιστικά. Δηλαδή τη βλέπει όπως τη ζει ο ίδιος. Και μέσα από τις εικόνες που φέρνει, γιατί έχει εικόνες αυτό το πράγμα, λέει ανήπαντροι άντρες, ξέρω εγώ. Μια ομίγυρη με ανήπαντρους άντρες, φαντάζομαι. Παιδιάδες και απογορευτικές διατάξεις. Ξέρω εγώ, εργασίες, τις παιδιάδες, δεν ξέρω τι. Ένα μελανοδοχείο επαρχιακής γραμματέως. Τελειόφοιτοι που επιστρέφουν από το χωράφι. Οι παρελάσεις, η εθνική επέτειος. Οι θεαματικές προσπεράσεις στους δρόμους, και τα αλλεπάλληλα έδιεξ επαφής από τους θείους, τις θείες, τις κοινωνικές εκδηλώσεις κλπ. Αλλά όμως είναι και η γεωγραφική θέση των πληγωμένων. Δηλαδή ουσιαστικά εννοεί ότι αυτό που έλεγε και ο Σεφέρης, η σύγχρονη θλίψη, κατά κάποιο τρόπο, είναι, εν πάση περιπτώσει, εκεί που καταλήγει ο ποιητής σε όλη αυτή την αναζήτηση. Εδώ τι έχουμε τώρα, εδώ έχουμε μια ρεαλιστική προσέγγιση. Δηλαδή, σου λέει ότι αυτό το οποίο εγώ βλέπω ως Ελλάδα, ως μια, ας πούμε, πολιτισμική κατάσταση, έχει να κάνει με ρεαλιστικά πράγματα, τα οποία τα βλέπω γύρω μου, με εικόνες, με καταστάσεις, στις οποίες ο ποιητής βρίσκεται μέσα ή τις βλέπει απ' έξω και κατ' επέκταση και ο καλλιτέχνης. Έτσι. Και για να δούμε τώρα, δεν ξέρω βέβαια εάν έχετε κάποιες ερωτήσεις πάνω σε αυτό. Είναι λίγο γενικά βέβαια αυτά τα θέματα και αρκετά έτσι θα έλεγα ποιητικά, αλλά για να προχωρήσουμε λίγο σε πιο συγκεκριμένα πράγματα. Εάν θα θέλαμε λοιπόν να δούμε αυτό το πρώτο θέμα, το θέμα της διασύνδεσης με το παρελθόν, δηλαδή αυτό το θέμα της συγχρονίας και της διαχρονίας, πώς δομείται και πώς φαίνεται, πώς φανερώνεται στην νεοελληνική μας πραγματικότητα. Διότι σαφώς αν θέλει κάποιος να προσεγγίσει καλλιτεχνικά και δει φωτογραφικά αυτό που λέμε νεοελληνική ταυτότητα, θα πρέπει να το δει εν τόπο, εν χρόνο, να είναι ο ίδιος μέσα σε αυτό, να έχει δηλαδή, θα λέγαμε, μια πρόσβαση σε αυτό το χώρο και τον τόπο, να μπορεί να το προσεγγίσει αυτό το πράγμα, να το βιώνει δηλαδή, και μέσα από αυτή τη διαδικασία να το αποτυπώσει. Διότι η φωτογραφία δεν μπορεί να αποτυπώσει, ας πούμε, αποτυπώνει στιγμές. Εκτός αν κάνει κολλάζ και λοιπά, που είναι μια άλλη διαδικασία. Αλλά ουσιαστικά η φωτογραφία αποτυπώνει στιγμές. Πρέπει δηλαδή αυτές οι στιγμές να δείχνουν αυτή τη συγχρονία και τη διαδικασία. Πώς φαίνεται αυτό στην παράδοση μας. Πρώτα απ' όλα είναι δεδομένο ότι υπάρχουν αυτές οι διασυνδέσεις. Ας πούμε, για παράδειγμα, εδώ στην Σιάτιστα, στην Αγία Παρασκευή της Σιάτιστα, στον Άρθικα, όσες φωτογραφίες δεν αναφέρω όνομα μπροστά, τις έχω τραβήξει εγώ, όπως έτσι σας λέω, πληροφοριακά. Λοιπόν, εκεί λοιπόν στον Άρθικα της Αγίας Παρασκευής υπάρχει μία ανάμεσα στις φωτογραφίες των Αγίων, υπάρχουν και οι αρχαίοι σοφοί.
ο σοφός Πλάτων και η σοφή Σίβυλα. Το γράφει βέβαια ανορθόγραφα. Και δίπλα είναι ο Αριστοτέλης, ο Πλούταρχος, ξέρω εγώ, ο Θουκυδίδης και το ένα και το άλλο. Φυσικά, και μάλιστα είναι του 17ου αιώνα αυτή η τυπογραφία. Αυτό το πράγμα βλέπετε πως υπάρχει, διασυνδέει το παρελθόν με το παρόν. Φυσικά ο αγιογράφος που τα έκανε αυτά δεν σημαίνει ότι γνώριζε και διάβαζε τους αρχαίους όν και καλά. Απλώς υπήρχε ένα νήμα το οποίο διαχρονικά ένωνε και έφτανε από την αρχαία εποχή μέχρι το 17ο αιώνα. Και αυτό κάποια στιγμή αποτυπώνεται πάνω σε αυτή την τυπογραφία. Η σχέση με το παρελθόν έχει να κάνει πολύ συχνά και τη σημερινή πρόσληψη δηλαδή, έχει να κάνει και με τις διάφορες είδους τελετές οι οποίες γίνονται. Δηλαδή θα δείτε, όπως ας πούμε, για παράδειγμα, εδώ δεν είναι φωτογραφία, είναι μια ενδιαφέρουσα ταινία του Κοτσάκη, Αγέλαστος Πέτρα, είναι μια ταινία εδώ και μια δεκαετία έχει γίνει, ο οποίος τι έκανε, έκανε ένα ντοκιμαντέρ, αποτύπωσε τις διάφορες επιτελέσεις, λειτουργίες που γίνονται σήμερα στην Ελευσίνα. Δηλαδή, δεν αποτύπωσε απλώς τα αρχαία ερείπια, αλλά τι αποτύπωσε. Αποτύπωσε τις ανθρώπινες λειτουργίες, οι οποίες γίνονται σήμερα στον ίδιο αρχαιολογικό χώρο. Ας πούμε, μέσα στον αρχαιολογικό χώρο υπάρχει ένα κλεισάκι, στο οποίο πάνε και συνεχίζουν. Το οποίο κλεισάκι βέβαια χτίστηκε στα ερείπια ενός αρχαίου ναού, βέβαια. Λοιπόν, αυτό το κλεισάκι όμως έχει μια διαχρονική παρουσία, είναι μια παλίψιστη παρουσία, που ξεκινάει από την αρχαία που κρύψω και πιο παλιά ακόμα και συνεχίζεται και φτάνει ως σήμερα. Αυτές οι τελετές λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι διαβαίνοντας μέσα στα μνημεία, όπως βλέπετε εδώ, ουσιαστικά αυτή η γυναίκα εδώ μεταφέρει τα πρόσφορα για να πάνε στο εκκλησάκι για να κάνουν μια λειτουργία, εν πάση περιπτώσει. Αυτό λοιπόν το πράγμα δείχνει αυτή τη διάρκεια και έχει και μια πολυσημεία αυτό. Δηλαδή, βλέποντας το κάποιος έτσι μέσα στις σκιές κλπ., δεν καταλαβαίνει ακριβώς τι γίνεται, αλλά τα στοιχεία φαίνονται. Δηλαδή, οι σημερινές παρουσίες, τα αρχαία ερείπια κλπ. Η διαδικασία αυτή, βέβαια, έχει στη φωτογραφία και μια ιστορία. Ας πούμε, ο Τομπάζης, ένας παλιότερος, ας πούμε, γνωστός βέβαια, θα τον ξέρετε, οπωσδήποτε φωτογράφος, είχε κάνει μια σειρά φωτογραφιών, η οποία σήμερα υπάρχει στο Μουσείο Μπενάκη. Η σειρά αυτών φωτογραφιών τι ήταν? Ήταν οι αποτυπώσεις που έκανε από διάφορες αρχαιολογικές ανασκαφές που παρακολουθούσε την δεκαετία του 50. Τραβούσε λοιπόν φωτογραφίες στις ανασκαφές και τραβούσε διάφορες εικόνες, οι οποίες έχουν διάφορες φωτογραφίες, οι οποίες μπορούν να έχουν κάποιες πολυσημείες. Κοιτάξτε εδώ ένα άγαλμα το οποίο βγαίνει από την αποθήκη, ως ίσως ένας νεκρός. Ή ο φύλακας εδώ με τη σημερινή στολή, ο οποίος ανάμεσα στα ερείπια κρατάει ένα γεράκι. Πάει να πει. Η σχέση με τον παρελθόν μπορεί να έχει μερικές φορές και αναπάντεχες εκδηλώσεις, οι οποίες πάλι έχουν να κάνουν με τους ανθρώπους και το πώς οι σημερινοί άνθρωποι προσλαμβάνουν τον χώρο. Εδώ στη φωτογραφία αυτή είχα πάει μια φορά στο μουσείο στον αρχαιολογικό χώρο του Δίου, στον ναό της Ίσιδας, και έχω τη μηχανή και τραβώ φωτογραφίες έτσι διάφορες, όχι βέβαια καλλιτεχνικές κλπ, κυρίως για λόγους τεκμηρίωσης. Λοιπόν, και βλέπω μακριά το τάμα αυτό. Αυτό είναι ένα αρχαίο τάμα, ξέρετε. Θα έχετε δει στο μουσείο που έχει κάποιες πλάκες με κάτι πόδια, ανάγλυφα πόδια. Αυτό ουσιαστικά ήταν τάματα όπως έχουμε και σήμερα. Δηλαδή, τα ρίζανε στους ναούς, στους βωμούς, στους ναούς κλπ. Και εκεί λοιπόν βρήκα μέσα, είχε ένα δεκάδραχμα, 10 δραχμές ήταν πριν χρόνια αυτό. Και με το τηλεφωνικό το φωτογράφο. Αυτό τώρα δείχνει μια σχέση. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το έβαλε κάποιος. Τι ήθελε να πει με αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, ήταν παγανιστής, δεν ξέρω τι ήταν. Ή κάποια απλή. Θυμάμαι, μας έλεγε ο Πατραμαλής ότι όταν υπάρχει μια ωραία στήλη στο Μουσείο του Δίου, μια επιτύμβια στήλη, που έχει βρεθεί στην Πύδνα. Δεν ενδιαφέρον να
μητέρα, η οποία κρατάει στα χέρια το νεκρό παιδί της και πέφτει, ρίχνει το ένα χέρι κάτω και μάλιστα ρίχνει και ένα νόμισμα σε έναν πετεινό. Είναι σύμβολα αυτά, τα οποία είναι πετεινός και το νόμισμα κλπ. Συμβόλιζε τη μετάβαση από την ζωή στο θάνατο κλπ. Λοιπόν, μας έλεγε ο Παδημαρής ότι όταν χρειάστηκε αυτή την επιτύπια στήλη να τη βγάλουν από μια θήκη που ήταν στο μουσείο και να την πάρουν σε μια έκθεση, έτσι λέει πως τη βγάλουν, βρήκανε μέσα χαρτάκια που είχαν ρίξει κάποιοι με ονόματα νεκρών. Δηλαδή, γιαγιές που δίνουν στην εκκλησία, δηλαδή δίνουν για, πώς το λένε αυτό, διαβάζουν τα ονόματα. Και είχε τέτοια ονόματα. Που προφανώς κάποιες γιαγιές μπερδεύτηκαν. Γιατί έμοιαζε σαν την Παναγία αυτό, με τον Χριστό. Άμα το δείτε, είναι πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η επικίνδυα στήλη. Δεν είναι τυχαίο ότι μια φορά είχαμε πάει μια εκδρομή από πολλή χρόνια με ένα σχολείο, σε ένα σχολείο ήταν διευθυντής, είχαμε πάρει και κάποιες γιαγιάδες μαζί από ένα χωριό. Και είχαμε πάει στο Λευκό Πύργο, που είχε κάποιες εικόνες κομνήνιες, δεν ξέρω τώρα έχει αλλάξει κάπως το μουσείο. Και πήγαιναν οι γιαγιές και κάνανε στο αυτό, και πήγαινε και τους προσκύνωσαν, και φώναζαν οι φίλοι και λέει, τι κάνετε, ας πούμε. Για τη γιαγιά αυτό δεν ήταν έκθεμα, θέλω να πω. Ούτε εδώ το τάμα αυτό ήταν κατάλληλο, νεκρό απονεκρωμένο, αλλά ήταν ένα ζωντανό στοιχείο το οποίο εντασσόταν στη σημερινή βέβαια πραγματικότητα και επιτελούσε διαφορετική λειτουργία από την αρχαία, αλλά στην ουσία είναι ίδια. Ή αυτό το ενδιαφέρον εδώ πορτρέτο του Ιορδανίδη, στο οποίο βλέπετε πώς εντάσσεται η μορφή μέσα δίπλα στο αρχαίο αντικείμενο. Κοιτάξτε εδώ και το χέρι της κοπέλας με το αυτό, πέρα από το, δεν ξέρω αν είναι τυχαίο. Και το τυχαίο βέβαια είναι σχετικό στη φωτογραφία, γιατί εκεί το νόμισμα θα μπορούσα να το είχα πάρει και εγώ. Και να σας πω εδώ ιστορίες. Ή το χέρι εδώ της κοπέλας. Τώρα, ενδιαφέρον βέβαια έχει να δούμε ότι η καταγραφή των καταλήπων μπορεί να γίνει χωρίς να υπάρχουν και αυτές οι διασυνδέσεις με ανθρώπους, με πράγματα που να παραπέμπουν σε διαδικασίες, ας πούμε, θα λέγαμε, πρόσληψης του παρελθόντος και πώς γίνεται σήμερα, αλλά και η ίδια η φωτογράφηση των καταλήπων μπορεί να είναι μια ποιητική δυναμική. Εδώ, για παράδειγμα, επίσης μια χαρακτηριστική σειρά της Βούλας Παπαϊωάννου, παλιά φωτογράφος και αυτή επίσης στο Μουσείο Μπενάκη έχει αρχεία της, βλέπετε ότι η μορφή εδώ του αγάλματος, με τον τρόπο που είναι φωτογραφημένη, με την γωνία θέασης, ξέρω εγώ κλπ., παραμπαίνει σε μια σύγχρονη γυναίκα, μια σύγχρονη μορφή, μια γιαγιά ίσως. Ενώ μια κάποια άλλη γωνία θα μπορούσε να το δείξει ως ένα απλό, ας πούμε, αρχαίο κατάλοιπο. Εδώ όμως το κατάλοιπο, το ίδιο το κατάλοιπο, αποκτά μια δυναμική. Τέτοιες δυναμικές βέβαια μπορούμε να δούμε διάσπαρτες στον ελληνικό. Δηλαδή στον ελληνικό χώρο μπορούμε να δούμε άπειρες τέτοια κατάλοιπα, τα οποία ανάλογα με το τι μάτι θα τα προσεγγίσουμε. Και αν στο μυαλό μας έχουμε κάθε φορά αυτές τις διάρκειες, δηλαδή αυτό το παιχνίδι συγχρονίας και διαχρονίας, μπορεί και η ίδια η αποτύπωση ενός σπαράγματος να έχει μια διάσταση πολύσιμη, να έχει μια διάσταση ποιητική. Ας πούμε, δεν ξέρω αν έχετε πάει έξω από τον Άγιο Γιώργη, στο Στουπί, στη Νέα Έφεσο, είναι ένα εξοκλήσι. Έξω από το λέγεται Άγιο Γιώργης, ένα εξοκλήσι. Εκεί λοιπόν σε αυτό το χώρο, γύρω-γύρω, έχει διάσπαρτες επιτύμβιες στήλες. Μάλιστα μια είναι και στο κατόφλι του ναού. Έτσι, μέσα στον χώρο, από εδώ και από εκεί. Και αυτό το πράγμα από μόνο του μπορεί να δημιουργήσει μια θεματολογία ή οι ανασκαφικές, ας πούμε, δραστηριότητες. Και μάλιστα εν τη γενέση της. Αρκετές από αυτές προσωπικά είχα πρόσβαση, διότι μπορούσα να φωτογραφίζω την ώρα που γίνονται οι ανασκαφές. Όχι, ας πούμε, γιατί ξέρετε, δεν μπορείς να φωτογραφίσεις πάντοτε τους χώρους, τους αρχαιολογικούς. Τώρα, ενδιαφέρον έχουν και αυτές οι διασυνδέσεις ανάμεσα στο παρελθόν και στο παρόν, το πώς μπορείς αυτό το πράγμα να το διασυνδέσεις με βάση αντιθετικά ζεύγη.
αντιθέσεις ίσως. Ας πούμε εδώ, αυτές βέβαια οι αντιθέσεις έχουν ένα ρητορισμό, κάπως μια ιδεολογική διάταξη και μορφή. Ας πούμε το έργο αυτό του Ριβέρη βλέπετε εδώ με τι παίζει. Παίζει με το βυζαντινό παρελθόν και με το αρχαίο. Δηλαδή μπροστά είναι η στήλη, το κεραμικό είναι αυτό και πίσω είναι ο νεότερος βυζαντινός ναός. Ή τα παιχνίδια αυτά του Βανίδη, έχει ο Βανίδης μια ολόκληρη σειρά τέτοια με αντικατοπτρισμούς. Δηλαδή βάζει καθρέφτες και μέσα από αυτούς τους καθρέφτες μπορείς να δεις ένα αρχαίο μνημείο με μια διαφορετική οπτική. Οι τοιχοποιίες είναι ένα θέμα που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Οι τοιχοποιίες, ξέρετε, είναι ο τρόπος δομής ενός κτηρίου. Οι τοιχοποιίες στα ελληνικά κτίρια, αν τα προσεγγίσεις και τα προσέξεις, είναι ακριβώς αφηγήματα αυτής της διαχρονίας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μπορείς να δεις έναν τοίχο σε έναν ναό, όπου στο κάτω μέρος είναι σπόλια, είναι δόμοι από την αρχαία Ελλάδα, από αρχαίο παλιότερο ναό. Πιο πάνω θα δεις μια τοιχοποιία, μια πληθοπερίκλειστη ας πούμε τοιχοποιία, βυζαντινή. Πιο πάνω θα δεις μια λιθοδομία που παραπέμπει στην τουρκοκρατία. Και μπορεί πιο πάνω να δεις και τσιμεντόλιθο. Δηλαδή από μόνο του αυτό το πράγμα, αυτός ο τοίχος, από πάνω κάτω, είναι μια αφήγηση αυτής της διαχρονίας, χωρίς να μπορείς να μιλήσεις κιόλας. Εδώ, ας πούμε, για παράδειγμα, είναι χαρακτηριστικό και είναι και γνωστό το παράδειγμα στην Παναγία Βορβοϊκίκο, η Άγιο Ελευθέριο, είναι δίπλα στη Μητρόπολη της Αθήνας. Το κτίριο αυτό είναι χαρακτηριστικό γιατί στην τοιχοποιία του είναι ενσωματωμένα στοιχεία από όλες τις εποχές. Δηλαδή θα δεις αρχαία κομμάτια από αρχαία γάλματα, θα δεις εδώ ένα κοιονόκρανο κορινθιακό από την αρχαία εποχή, από την ελληνιστική εποχή, δεν ξέρω τι, και θα δεις και βυζαντινά ανάγλυφα. Εδώ, ας πούμε, αριστερά βλέπετε είναι ο σταυρός και αριστερά είναι ένα αρχαίο, ας πούμε, ανάγλυφο, που σημαίνει ότι πήραν το αρχαίο ανάγλυφο και φτιάξαν το σταυρό. Αυτό ήταν συνηθισμένη πρακτική στη βυζαντινή περίοδο, δηλαδή παίρνανε στήλες, σε ενσωματώνανε σε μνημεία και χαράζανε και ένα σταυρό για να το εκχριστιανίσουν με κάποιο τρόπο. Ή άλλες χαρακτηριστικές εδώ είναι τα τείχη, ας πούμε, με τα βυζαντινά, με τις πολυκατοικίες. Ή στο κοντινό μας εδώ κάστρο, Πλαταμόνα, το οποίο έχει επίσης ενδιαφέρουσες σχέσεις και ενσωματώσεις τέτοιου τύπου. Ενδιαφέρον στοιχείο βέβαια, και αυτό που είδα και στο τεχνικό δελτίο, είναι αυτές οι σχέσεις με το φως. Δηλαδή το φως και το πώς οι αντανακλάσεις αυτού του φωτός μπορούν να δημιουργήσουν διάφορες προοπτικές, ας πούμε, μία σειρά από σπόλια, από κοιονόκρανα, μπορεί να τη δεις σε διάφορες στιγμές της ημέρας, με τις διάφορες γωνίες του φωτός κλπ. Τη νύχτα, ας πούμε, ή το απόγευμα, ενδεχομένως. Ή αντανακλάσεις των ίδιων των μνημείων. Έχει ενδιαφέρον ο ναός της Ίσιδας εδώ, όπως και άλλα μνημεία, αλλά ειδικά ο ναός της Ίσιδας έχει ενδιαφέρον γιατί κάποιες στιγμές του χρόνου πλημμυρίζει και δημιουργεί φοβερές αντανακλάσεις. Έχει κάνει δουλειά για το Δίον ο Άρης Γεωργίου, ο οποίος όμως δεν έτυχε το μνημείο, τα μνημεία αυτά έτσι όπως λέω πλημμυρισμένα, γιατί πρέπει να ξέρεις, ας πούμε, αυτό τι σημαίνει. Σημαίνει ότι το μνημείο που προσεγγίζεις, πρέπει να το προσεγγίζεις όχι μόνο θεωρητικά, δηλαδή την ιστορία του κλπ. Να το επισκέπτεσαι και να ξέρεις τις διαδοχικές, ας πούμε, σχέσεις του με το χρόνο, με τις εποχές. Πώς αλλάζει ανάλογα τις εποχές. Και με την ημέρα. Ας πούμε, όταν πλημμυρίζει πάρα πολύ, κάνει το νερό μέχρι το βωμό και δημιουργεί αυτές τις πολύσιμες εικόνες. Δεν ξέρεις που σταματάει η πραγματική και ποια η μας και πού ή εδώ δείχνω βέβαια έτσι περιαυτολογώντας και κάποια κολλάζ που μπορεί να κάνει κάποιος. Δηλαδή παίρνεις τον βωμό της Δήμητρας εδώ και δεξιά
δεξιά. Να κάνεις διάφορες πάσεις. Λοιπόν, πάμε τώρα στο δεύτερο θέμα, τη δεύτερη θεματολογία, το οποίο έχει να κάνει με το θέμα του εξυγχρονισμού. Είπαμε, η σχέση με το παρελθόν, συγχρονία και διαχρονία είναι ένας άξονας. Το πώς δηλαδή προσλαμβάνουμε σήμερα το παρελθόν, πώς το ζούμε, πώς το βιώνουμε και πώς μπορούμε εμείς ως άτομα να το νιώσουμε. Όπως καλή ώρα ο Σεφέρης ή ο Κάλφας ή διάφοροι ας πούμε φωτογράφοι, καλλιτέχνες κλπ. Το δεύτερο άξονα, έχει να κάνει με το θέμα του εξυγχρονισμού, δηλαδή πώς η σημερινή κοινωνία, πώς φαίνεται μάλλον, φανερώνεται στη σημερινή κοινωνία αυτό το δίπολο Ανατολής και Δύσης. Στην Ελλάδα αυτό είναι πολύ έντονο. Θα δεις δηλαδή πολύ συχνά εικόνες και πραγματικότητες γενικότερες, στις οποίες μπορεί να δεις αυτό το δίπολο. Το πώς δηλαδή προσλαμβάνονται στοιχεία από τη Δύση, αλλά αυτά τα στοιχεία δεν προσλαμβάνονται, ας πούμε, για παράδειγμα, εξ ολοκλήρου, προσλαμβάνονται μερικώς. Πώς αυτό μπορεί να αποτυπωθεί? Ήθελα όμως πριν από αυτό να κάνω μια παρένθεση μικρή για το θέμα της εθνογραφικής καταγραφής. Και ήθελα να πω ότι αυτές τώρα βέβαια είναι δικές μου ιδέες, έτσι, και προσυζήτηση, δεν τις θέτω εδώ προς Θεού για εφαρμογή κλπ. Θεωρώ ότι μία προσέγγιση ενός θέματος, όπως είναι, ας πούμε, για παράδειγμα, η πολιτισμική διάσταση της Ελλάδος, και πρέπει να έχει μια εθνογραφική προσέγγιση. Δηλαδή, τι σημαίνει εθνογραφική προσέγγιση? Προσέγγιση εθνογραφική σημαίνει ότι μπαίνεις μέσα στο θέμα. Το ζεις, το βιώνεις, το καταγράφεις. Σαν όπως ένας λαογράφος, ας πούμε, για παράδειγμα, μπαίνει σε ένα χωριό και καταγράφει αντικείμενα. Βρίσκει το τέτζερι, τον τάδε και καταγράφει πράγματα. Αυτό είναι μια εθνογραφική προσέγγιση. Αυτό είναι μια ιστορία στην καλλιτεχνία, αυτό το πράγμα. Και ειδικά στη φωτογραφία. Έχει μια προϊστορία. Ας πούμε, αρχικά είναι πολύ χαρακτηριστική εδώ η προσέγγιση του Ρίς, ενός φωτογράφου του 19ου αιώνα, ο οποίος τι έκανε εδώ? Φωτογράφησε γειτονιές της Νέας Υόρκης. Και τις βλέπουμε σήμερα και λέμε να πως ήταν η Νέα Υόρκη. Στην πραγματικότητα όμως, κοιτάξτε τι έκανε εδώ. Εδώ είναι ένα δρομάκι απατεών, ληστών κλπ. Είναι φωτογραφημένοι όλοι με κουστούμια. Δηλαδή, όταν τους είπε θα σας φωτογραφίσω, φορέσαν τα καλά τους και αυτή ήταν η αποτύπωση του δρόμου σαν κάθε μέρα. Αυτό μπορεί να το δούμε πάρα πολύ συχνά σε φωτογραφίες παλιές των χωριών. Δηλαδή, θα δεις τους αγρότες να οργώνουν, αλλά θα τους δεις να είναι ντυμένοι με κουστούμια. Γιατί τους είπαν ότι εκεί θα σας φωτογραφίσουμε, οπότε πήγαν φορέσαν το κουστούμι και είχαν μπροστά και τον πόδι και το... Δεν ξέρω αν έχετε δει τέτοιο. Αυτό το λέω ότι εδώ πράγματι είναι μια προσπάθεια εθνογραφικής καταγραφής, αλλά δεν είναι πραγματική καταγραφή. Η πραγματική καταγραφή έχει να κάνει με το αυθόρμητο της στιγμής, αλλά και το μάτι το οποίο έχει εξασκηθεί και έχει ερευνήσει τον τόπο και τον χρόνο. Και ξέρει, ας πούμε, πότε και τι θα τραβήξει. Αυτό συνιστά και μια ολόκληρη σχολή καλλιτεχνική. Δεν κάνει μόνο τη φωτογραφία. Ας πούμε, δηλαδή, κοινωνικές προσεγγίσεις, η αφηγηματική τέχνη επίσης. Ας πούμε, εδώ, το έργο εδώ αριστερά δεν είναι ένα καθαρά, ας πούμε, φωτογραφικό έργο, είναι ένα έργο τέχνης. Ένα έργο, δηλαδή, θέλω να πω, το οποίο μπορεί να είναι και έργο, όπως λέμε, ζωγραφικής κλπ. Είναι ο Hans Kleiting, ως παράδειγμα το αναφέρω βέβαια, ο οποίος τι έκανε αυτός? Φωτογράφησε όλα τα ακίνητα, τα κτίρια δηλαδή, τα οποία ανήκανε στο Μητροπολιτικό Μουσείο της Νέας Υόρκης. Τα φωτογράφησε, προσώψεις κλπ. Και από κάτω έγραφε το αρχαιακό υλικό που βρήκε, ότι το κάθε ένα από αυτά τα κτίρια ανήκε στο μουσείο. Δηλαδή, πώς το λένε, τα συμβόλαια, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Και το έβαλε από κάτω. Αυτό βέβαια από μόνο του θα λέει κανείς εκεί τι σημασία έχει. Είναι αυτό εργοτέχνης? Κοιτάξτε τι συνέβη. Όταν χρειάστηκε να το εκθέσει, ο Χάκη έχει εκθέσει στον Μητροπολιτικό Μουσείο, είχε εκθέσει με το πάρα πολλές φορές και ήταν έτσι αναγνωρισμένος παιδί. Όταν τα έδωσε αυτά ως έκθεση στο Μητροπολιτικό Μουσείο,
το αρνήθηκαν την έκθεση. Γιατί όλο αυτό το πράγμα αποκάλυπτε διάφορα πράγματα. Δηλαδή όλη αυτή η καταγραφή αποκάλυπτε διάφορα πράγματα. Για παράδειγμα, το Μητροπολιτικό Μουσείο είχε αυτά τα κτίρια, δεν τα εκμεταλλευόταν, τα άφηνε να καταραίουν το ένα το άλλο, είτε είχε πάρει ίσως παράνομα, είτε είχε πάρει από πηγές θολές. Οπότε το έργο τέχνης εδώ λειτουργούσε όχι αισθητικά, αλλά περισσότερο, αν και η τοποθέτηση έτσι εδώ των στυλών αυτών με τη φωτογραφία από κάτω το κείμενο το οποίο είναι γραμμένο στην γραφομηχανή με ειδική γραμματοσυρά. Δεν είναι τυχαία αυτά, συμβάλλουν σε μια αισθητική ας πούμε. Λοιπόν, αυτό από μόνο του λοιπόν, όπως ήταν τοποθετημένο έτσι, δεν είχε αισθητική τόσο, αλλά είχε μια, η εθνογραφική αυτή καταγραφή είχε μια κοινωνική διάσταση. Γι' αυτό και έγινε σάλος με την έκθεση, με τον ζωγράφο και το συζητάμε κι εμείς σήμερα. Η εθνογραφική δηλαδή καταγραφή προϋποθέτει την καταγραφή και σκληρών εικόνων. Και προϋποθέτει την όμως αυτό μια προσωπική σχέση με τον χώρο. Ας πούμε ο Άρης Γεωργίου εδώ, τι καταγράφει. Πώς φαίνεται αυτή η συγχρονία και έχουμε και το θέμα του εξυγχρονισμού εδώ. Έχουμε ένα εσωτερικό ενός κτηρίου, ενός σπιτιού, με την τηλεόραση, με τα παλιά έπιπλα και αυτό το παιχνίδι δημιουργεί κάποιες πολύσιμες ερμηνείες του εσωτερικού χώρου. Εσωτερικοί χώροι βέβαια μπορούμε να δούμε τέτοιες πολύσιμες ερμηνείες να δούμε σε πολλούς εσωτερικούς χώρους. Ας πούμε εδώ είναι ένα δωμάτιο παλιό στη Ρητίνη. Σε ένα σπίτι παλιό στη Ρητίνη, όπου βλέπετε εδώ αυτές τις παλιές εδώ λιθογραφίες κλπ, τα σερτούκια. Εδώ ένα περίπτερο με τα αντικείμενα. Δεν θέλω να σας λέω τώρα να τα επεξηγώ, απλώς τα δείχνω και μερικά δεν χρειάζεται να λέτε. Ή εδώ, ας πούμε, επίσης ο Άρης Γεωργίου που αποτύπωσε χώρους στη διαχρονία, δηλαδή αποτύπωσε τους ίδιους χώρους και σε μια συγκεκριμένη οδό, στην οδό Παπαμάρκου που είναι η γειτονιά του, πώς ήταν το 79 και πώς το 90. Ας πούμε εδώ αν θα δείτε, μπορούμε να πάρουμε μια σειρά φωτογραφιών του πλατεία της Κατερίνης και να δούμε τις αλλαγές και το πώς ας πούμε έγινε αυτό που λέμε εκδυτικισμός ή εξυγχρονισμός ή δεν ξέρω τι. Πώς δηλαδή με στη διάρκεια του χρόνου αυτό μεταφέρεται. Οι εσωτερικοί χώροι επίσης έχουν πολύ ενδιαφέρον οι λατρευτικοί χώροι, οι θρησκευτικοί χώροι. Εδώ ας πούμε ο μυστικός δείπνος του Λεωνάρντο ντα Βίντσι σε λιθογραφία, στο Γυναικονίτη, στην κίνηση της Θεοτόκου στην παλιά Σκοτίνα. Ή εδώ στον Άρθικα στην κίνηση της Θεοτόκου. Ξέρετε, επειδή έχω κάνει διάφορες καταγραφές έτσι με την ευκαιρία των σπουδών μου κλπ. Έχει τεράστια σημασία το πόσες γωνίες μπορείς να δεις σε λατρευτικούς χώρους, σε ναούς δηλαδή, και πώς μπορείς να δεις σε διάφορα, ας πούμε εδώ συνυπάρχει ας πούμε είναι σαφές τι συνυπάρχει, έτσι. Ή εδώ. Ή εδώ. Βέβαια, το θέμα των σχέσεων με τη Δύση ήταν το όραμα από την απελευθέρωση και μετά, 1830 και μετά. Γι' αυτό και ο δημόσιος χώρος, αυτά που είδαμε ήταν εσωτερικά, έτσι. Ο δημόσιος χώρος στην Ελλάδα, αν τον καθίσεις και το δεις με μια ματιά, ιδιαίτερη ματιά, θα δεις ότι ο δημόσιος χώρος φανερώνει ακριβώς αυτό το δίκτυο. Και εδώ ουσιαστικά μια τυποποίηση συμβαίνει διακοσμήσεις στο δυτικό τύπο της Ακαδημίας Αθηνών, όπως φαίνεται απέναντι το Πανεπιστήμιο. Είναι η Ακαδημία, το Πανεπιστήμιο και η Βιβλιοθήκη, είναι λεγόμενη τριλογία του κλασικισμού στην Αθήνα. Οι διακοσμήσεις είδες έχουν ένα εκλεκτικιστικό χαρακτήρα, έχουν στοιχεία βυζαντινά, έχουν κλασικά, έχουν αρχαία ελληνικά. Τώρα, ο δημόσιος χώρος έχει άπειρες τέτοιες σχέσεις. Η κλασική εδώ, πάλι ο Ντομπάζης,
με ένα φουστανολοφόρο στο λιμάνι της Ύδρας. Ο οποίος ήταν πραγματικός βέβαια, έτσι, δεν ήταν το φεστιβάλ της εστίας. Ή ο κόσμος ο οποίος μπαίνει σοριδών στο κινηματογράφο τη δεκαετία του γύρω στο 50. Που πάρει εδώ μια φωτογραφία του Χαρισιάδη. Εδώ δηλαδή το όραμα της Ευρώπης με τα απλά οράματα του λαού. Η γιαγιά η οποία κοιτάει σε μια βιτρίνα του Στυλιανού, επίσης του Στυλιανού πολύ ενδιαφέρον εδώ. Βλέπετε η χοντρή κάλτσα με το πέδιλο, δίπλα στην λεπτή κάλτσα. Ξέρετε, οι νάιλον κάλτσες ήταν το σύμβολο του εξυγχρονισμού δεκαετία του 50. Ή εδώ. Εδώ, στη δική μας πόλη. Ο Σάββας ο Τσιλιγκυρίδης, ξέρετε, ήταν μια ιδιαίτερη μορφή, ας πούμε, φωτογραφική στην πόλη. Πέθανε, βέβαια, θα το γνωρίζετε φυσικά. Μάλλον καλό ήταν έτσι να γινόταν μια παρουσίαση του έργου του Τσιλιγκυρίδη, να φωνάζαμε το Σπύρο, το γιο του Τσιλιγκυρίδη, να μας παρουσιάσει έτσι. Κάναμε αρκετές. Όχι, λέω και αλλά είναι απέναντι στη μέση, θεωρείται από τους ιδρυτές της εστίας. Ναι, ήταν από τους ιδρυτές της εστίας, αλλά ήταν και ένας ενδιαφέρον φωτογράφος του στυλ του Παλάφα, του Φιλούπα, αυτής της μορφής. Δηλαδή κατέγραφε την πόλη. Την κατέγραφε όμως με μια ματιά ιδιαίτερη. Εδώ δίπλα τα αμάξια, δίπλα στο παιδάκι με το ψάχνο, το βιβλί στο βάθος, βλέπετε πάνω στο σπίτι το σημερινό της Πατσαλίδου. Αλλά βέβαια και αισθητικά άσχημα πράγματα, τα οποία δίνουν αυτό το στοιχείο. Το μοντέρνο, ας πούμε, γλυπτό του δικέφαλου, στην πλατεία όπως πάμε για τον σταθμό, και ο Δήμος πώς ήθελε να γιορτάσει τα Πάσχα. Αυτός ο φοβερός συνδυασμός. Φυσικά εδώ τώρα θα πρέπει να πούμε ότι αυτού του είδους οι καταγραφές, αυτού του είδους, ας πούμε, οι σχέσεις μέσα από τελετές, μέσα από δημόσιους χώρους, σε αυτά τα θέματα θεωρώ ότι πρίτανες είναι ο κ. Κατσάκης. Ο οποίος έχει δει αυτό το θέμα της εθνογραφικής προσέγγισης σε διάφορους χώρους και σε διάφορες εκτέλεσεις. Βέβαια, εδώ αυτό είναι ένα παλαιότερο. Είναι η σειρά του τα θρησκευτικά, από την δεκαετία του 90. Έτσι. Τι έκανε ο Κατσάκης? Έμπαινε σε χώρους θρησκευτικούς και φωτογράφιζε. Απλά. Φωτογράφιζε θρησκευτικές λιτανίες, φωτογράφιζε κηδείες, φωτογράφιζε γεννήσεις, βαπτίσεις, δεν ξέρω τι, διάφορα πράγματα, αλλά φωτογράφιζε και τις απλές τελετές, οι οποίες βέβαια, κοιτάξτε να δείτε, κάθε μία από αυτές τις φωτογραφίες, θα μου πείτε ότι και τι, μπορεί κάποιος, αλλά το ζήτημα είναι το ποιες στιγμές, γιατί ξαναλέω ότι το θέμα της φωτογραφίας έχει να κάνει με τη στιγμή. Ποια στιγμή και γιατί και το τι βγαίνει από αυτή τη στιγμή. Αυτό το θέμα, δηλαδή αυτός ο άξονας που συζητάμε τώρα, το θέμα του εξυγχρονισμού, βγαίνει από τέτοιες φωτογραφίσεις. Αλλά αυτό προϋποθέτει μια εθνογραφική προσέγγιση. Όταν ο αγαπητός Γιώργος είχε προσκληθεί από την την καθηγήτρια της Σχολής Καλών Τεχνών να συμβάλλει στο Μουσείο το Λογογραφικό της Κονταριώτισσας. Υπάρχει ένα μουσείο στην Κονταριώτισσα, ένα λογογραφικό μουσείο, το οποίο το έστησε η Σκουτέρη από το Πανεπιστήμιο. Εκεί λοιπόν, μετά από 2 χρόνια έρευνας που έγινε στον χώρο, αποδείχθηκε ότι δεν υπάρχουν αντικείμενα προς έκθεση. Δηλαδή, το λογογραφικό μουσείο, αυτά τα αντικείμενα που βρέθηκαν είναι τέτζερες, αυτά που βρίσκει σε ένα μέσο χωριό της Πιερίας, της Κεντρικής Μακεδονίας κλπ. Δηλαδή, ξύλινα αντικείμενα, μπρούτζινα σκεύη, αντικείμενα για τις εργατικές εργασίες κλπ. Δεν θα δεις δηλαδή
τα κοσμήματα ή τα κεντήματα που θα δεις στο Μουσείο Λαϊκής Τέχνης κλπ. Είναι σε ευτελή αντικείμενα καθημερινής χρήσης. Ωραία, τι κάνουμε τώρα με αυτά τα αντικείμενα, τι μουσεία είμαστε, πώς θα δείξεις αυτό το θέμα, δηλαδή, ότι αυτό το πράγμα έχει μια σημασία. Η λύση που βρέθηκε ήταν να δοθεί η έννοια της διαχρονίας. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα, τα ίδια τα αντικείμενα, αφού συντηρηθούν, αφού τοποθετηθούν με ωραίο τρόπο, να τοποθετηθούν έτσι ώστε να δείχνουν τις λειτουργίες, το πώς λειτουργούσαν αυτά στους κατοίκους, αλλά και το πώς λειτουργούν σήμερα. Δηλαδή, να δοθεί μια διαχρονία σε αυτό το πράγμα. Και η λύση που βρήκε η Σκουτέρη στη συνεργασία με τον Γιώργο εδώ ήταν να φωτογραφηθούν οι κάτοικοι σημερινοί. Έστησε λοιπόν ένα εργαστήριο, ένα στούντιο, σε μια αποθήκη εκεί του πολίτη, φωτογραφήθηκαν όλοι κάτοικοι. Το 2008. Όλοι φυσικά όσοι ήρθαν. Και τοποθετήθηκαν γύρω-γύρω στο μουσείο. Και έτσι λοιπόν το μουσείο έχει την εξής ιδιαιτερότητα τώρα. Έχει και τα αντικείμενα, τα οποία μπορεί κάποιος να δει, έχει πηγές, έχει παλιές φωτογραφίες, αλλά έχει και τη σημερινή πραγματικότητα. Δηλαδή έχει αυτό που λέμε και τη συγχρονία, το σήμερα, αλλά και τη διαχρονία και το παρελθόν. Δείχνει δηλαδή αυτό το πώς βιώνεται ο τόπος από τους κατοίκους. Και μάλιστα ήθελα να σας δείξω μια τελευταία δουλειά. Εργασία που κάνουμε ένα σχολείο. Φωτογραφίσαμε αυτά τα ίδια τα παιδιά, μάλλον το ένα το άλλο. Φωτογράφησε το ένα το άλλο μπροστά στη φωτογραφία όπως ήταν το 2008. Δηλαδή μετά από 5 χρόνια. Και βλέπετε εδώ πώς ήταν. Πιστεύω αυτό το φωτογραφία. Έχω και άλλη. Λοιπόν, εδώ ή εδώ. Βλέπετε. Αλλά το ενδιαφέρον είναι ότι δεν τις φωτογράφησα εγώ, τα ίδια τα παιδιά, γι' αυτό βλέπετε ότι άλλες είναι στραβές, αλλά κοιτάξτε εδώ πόσο ωραία στραβή είναι. Ή εδώ άμα δεν είχε αυτό το κόκκινο θα ήταν καλύτερα. Ή εδώ, κοιτάξτε τι εδώ. Κάνουμε τη χώρα. Πιο ωραίες από τη Γιώργο. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, επίσης, για να μην σας περιστεύω, τέτοιοι χώροι μπορεί να είναι εκτός από τους δημόσιους χώρους που είπαμε, που είναι οι θρησκευτικές, οι ναοί κλπ. Είναι οι συγκεντρώσεις, οι πολιτικές συγκεντρώσεις. Είναι τα ιδρύματα. Εδώ πάλι έχει ενδιαφέρον, κάνει έρευνα σε ένα ναό στην Ερμούπολη, ο οποίος ήταν μέσα σε ένα ίδρυμα, σε ένα γεροκομείο. Και αυτή η εικόνα, που έπρεπε να τη φωτογραφήσουν, να τη μετρήσουν, να την καταγράψουν κλπ. Ήταν στο γραφείο του Ιδρύματος, την έβγαλε έξω τη φωτογραφία. Και ήρθα στο και κάτσε δίπλα. Έφυγε και στην πλαστική καρέ. Και κοιτάξτε τα παιδιά, και κάτσε να τα φωτογραφίσω. Κοιτάξτε τώρα το πιο φοβερό, ποιο είναι όμως εδώ, αυτό θα το αναλύσω λίγο. Ότι εδώ έχουμε τον Αρχάγγελο Μιχαήλ με τη σπάθα που πάει να πάρει την ψυχή. Και έχουμε εδώ και τον παππού που είναι στο πυροβολείο. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, ή αν ο παππούς ήξερε ότι είναι δίπλα τον Μιχαήλ. Ή διάφορες επίσης μειονότητες. Και ήθελα να κλείσω με μια σειρά που έχει κάνει πάλι ο Γιώργος, που τελευταία έχει ασχοληθεί πάρα πολύ και με τις τελευταίες δεκαετίες με αυτό το θέμα. Βέβαια εδώ δεν είναι Ελλάδα, είναι στην Κωνσταντινούπολη, δεν είναι εδώ. Είναι, μάλιστα η κοπέλα νομίζω είναι μετανάστη. Κοιτάξτε εδώ πώς αυτό το παιχνίδι συγχρονίας και διαχρονίας, το παιχνίδι του διαχρονισμού και του εξυγχρονισμού είναι απόλυτο. Δηλαδή έχουμε την κοπέλα εδώ, την ξαπλωμένη, μετανάστρια, σε άθλια κατάσταση, πάση περιπτώσει, μέσα στους χώρους που συνοστίζονται οι μετανάστες, και εδώ το όραμα, το ευρωπαϊκό, η κοπέλα, η οποία τέλος πάντων. Ή άλλοι χώροι εδώ, επίσης μια άλλη φωτογραφία του Γιώργου, που έχει να κάνει με νέα παιδιά, την παιδική εργασία. Αυτό που είναι. Και βλέπετε εδώ τα αρχαία ερείπια δίπλα στη σημερινή θλίψη. Λοιπόν, ολοκληρώνοντας, ήθελα να πω ότι να πω και πάλι ότι για μένα πραγματικά είναι πολύ δύσκολο κατά τη γνώμη μου το έργο σας.
γιατί πραγματικά το θέμα είναι τόσο γενικό και τόσο ρευστό που μπορεί κάποιος να χαθεί. Εγώ πρότεινα δύο πράγματα, δύο άξονες, οι οποίοι έχουν να κάνουν με τη σχέση με το παρελθόν και το δεύτερο θέμα που έχει να κάνει με το θέμα του εξυγχρονισμού, που είναι, ξαναλέω, δεν είναι, τίθεται προς συζήτηση, τέτοιοι άξονες μπορεί να βρεθούν, αλλά θέλω να πω και να καταλήξω ότι για να μην, κατά τη γνώμη μου, για να μην ρευστοποιηθεί το θέμα, θα πρέπει κάπως να το δείτε με βάση κάποιες, όχι θεματικές, δεν θα έλεγα θεματικές, θα έλεγα περισσότερο άξονες. Άξονες, ενιακούς άξονες. Όχι αποκλειστικά θεματικές, έτσι δηλαδή ξέρω εγώ φωτογραφίζουμε τα ιδρύματα ή τους αρχαιολογικούς χώρους. Οι άξονες έχουν να κάνουν και με διασυνδέσεις κάθετες και οριζόντιους. Εν πάση περιπτώσει, θέλει όμως μια προσέγγιση εθνογραφική. Δηλαδή να ζήσουμε το πράγμα, να το βιώσουμε και μόνο ένας αρχαιολογικός χώρος μπορεί να μας δώσει όλο το θέμα. Και μόνο ένας αρχαιολογικός. Αρκεί να το κατακτήσεις από όλες τις πλευρές, και θεωρητικά και βιωματικά και φυσικά και καλλιτεχνικά. Λοιπόν, εύχομαι καλή επιτυχία και συγγνώμη λίγο γιατί άργησα. Είναι πηγή προβληματισμών όλα αυτά που μας λέτε και έχετε δίκιο, είναι γενικό το θέμα, ανοιχτό και ελπίζουμε ότι θα προχωρήσουμε όπως κάνουμε καλύτερα τον δυνατό τρόπο. Να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για να πριν ξεκινήσουμε.